Την καλησπέρα μου σε όλους. Δύο θα είναι τα θέματα της σημερινής εκπομπής. Το πρώτο είναι ο επερχόμενος δεύτερος εξισλαμισμός της Ευρώπης και το δεύτερο θέμα θα είναι ο Τζορτζ Σόρος. Πώς το διάλογο μπορεί να ήξερε ότι επίκειται πόλεμος ανάμεσα στην Παλαιστίνη, βασικά ανάμεσα στη Χαμάς, γιατί στην ουσία η Παλαιστίνη δεν έχει πολεμήσει, αυτό το βλέπουμε έτσι, και ανάμεσα στο Ισραήλ. Πάρα πολύ εντυπωσιακό το γεγονός ότι η Παλαιστίνη, παρόλο που δέχεται αυτόν τον πόλεμο, δεν δείχνει να αντιστέκεται, δεν δείχνει να πολεμάει. Τρομερό δεν είναι? Βλέπουμε μια χώρα λοιπόν να ρημάζεται καθημερινά, παρόλα αυτά όμως οι κάτοικοι της δεν έχουν προβεί μέχρι σήμερα σε ένοπλη δράση εναντίον του IDF και του Ισραήλ. Λοιπόν, πριν λίγους μήνες διάβασα μία είδηση η οποία πέρασε στα ψηλά. Πάρα πολύ στα ψηλά. Μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση και πιο πολύ μου έκανε εντύπωση ότι κανένας δεν ασχολήθηκε με αυτή την είδηση. Και ποια είναι αυτή η είδηση? Ότι σιγά σιγά τα ιδρύματα του George Soros Foundation λέγονται, θα αρχίσουν σιγά σιγά λέει, να φεύγουν από την Ευρώπη. Το είχατε διαβάσει αυτό πουθενά? Το είχατε δει σαν είδηση? Είχα διαβάσει λοιπόν ένα άρθρο το οποίο ανέβηκε στις 17 Αυγούστου, 50 ακριβώς ημέρες, 50 διορθώνω ακριβώς ημέρες πριν γίνει το υποτιθέμενο χτύπημα από τη Χαμάς. Εκεί λοιπόν διάβαζα ότι αποφάσισε ο Σόρος να παραχωρήσει τα ενία της George Soros Foundation στον γιο του τον Άλεξ και στη συνέχεια να κάνουν άμεσα περικοπή 40% και στη συνέχεια σιγά σιγά και σταδιακά να πάρουν και δρόμο και από την Ευρώπη και από τις χώρες του λεγόμενου πρώην Ανατολικού Μπλοκ, όπου και εκεί δραστηριοποιούνται. Πάμε λίγο να το σπάσουμε σε κομμάτια. Γιατί το Ίδρυμα δεν έκανε αυτή την κίνηση όταν ξεκίνησε ο πόλεμος ανάμεσα στην Ουκρανία και τη Ρωσία? Αν θυμόσαστε, ο πόλεμος ξεκίνησε τέλη Φλεβάρι του 22. Και όμως ο Σόρος δεν έκανε καμία απολύτως κίνηση να απομακρύνει την ελόγω ΜΚΟ. Ούτε από την Κεντρική Ευρώπη, αλλά ούτε και από την Ανατολική Ευρώπη. Εντυπωσιακό. 2 όμως μήνες πριν το χτύπημα της Χαμάς, ξαφνικά βλέπουμε ότι βγάζει μια ανακοίνωση η οποία μου μπήκε στο μάτι και μου κάτσε στο λαιμό. Λέω αυτό δεν θα μείνει έτσι. Αυτό κάπου θα βγάλει. Εν τω μεταξύ το άρθρο το είχα αφήσει στο πίσω μέρος του μυαλού μου και λέω δεν μπορεί. Κάποια στιγμή θα σκάσει μύτη. Δεν υπάρχει περίπτωση. Κάποια στιγμή θα το δούμε μπροστά μας αυτό το έργο. Τα χρήματα λοιπόν αυτά τα οποία τώρα θα περικοπούν, κύριε Αλέξανδρε Σόρος, γιατί από ό,τι κατάλαβα ο Τζορτζ σιγά σιγά θα αρχίσει λέει, να αποσύρεται. Πού θα πηγαίνουν από εδώ και στο εξής? Σε ποια χώρα θα πηγαίνουν για να τη βοηθήσουμε να κάνει κάτι? Θα τα πούμε όλα σήμερα. Όλα, όπως πάντα. Τώρα, δείτε κάτι ακόμα που μου έχει προκαλέσει πονοκέφαλο και θα σας προκαλέσει και εσάς πονοκέφαλο και θα ήθελα να κοινοποιηθεί η εκπομπή για αυτό το σημείο το οποίο θα αναφέρω τώρα και να κάνετε φυσικά όλοι like για να μπορέσουν να την δουν την εκπομπή όσο το δυνατόν περισσότεροι άνθρωποι. Από εσάς θα εξαρτηθεί. Λοιπόν, δώστε βάση. Για ποιο λόγο πιστεύω ότι έρχεται δεύτερο κύμα Ισλαμοποίησης? Πρώτον, την πληρώνει όπως βλέπουμε η Παλαιστίνη. Το έχουμε δει αυτό όλοι. Αυτός ο πόλεμος θα έχει 3 εκβάσεις. Νικητής στο Ισραήλ, οι Παλαιστίνοι θα φύγουν από τη Δυτική Όχθη και τη Γάζα και θα υπάρξει νέο κύμα
μετανάστευσης, αλλά και λαθρομετανάστευσης, αλλά και Ισλαμοποίησης. Τι εννοώ με αυτό? Πάμε στο δεύτερον που ήθελα να πω. Μαζί με τους Παλαιστίνιους, που αυτή τη στιγμή που μιλάμε τώρα και σωστά και ορθά δέχονται από την Ευρώπη, γιατί είμαστε μορφωμένοι οι Ευρωπαίοι, δέχονται τεράστια κύματα συμπαράστασης. Αν δείτε και στην Αθήνα και στο Βερολίνο και στη Σκωτία τι πορείες είχε, ειδικά στο Βερολίνο, λαοθάλασσα. Ωραία. Με όλα αυτά είμαι σύμφωνος. Όπως σύμφωνοι πιστεύω ότι είστε κι εσείς, ότι αυτό είναι το σωστό. Μη βιάζεστε όμως. Οι Γερμανοί λένε Die Sache hat einen Haken. Δηλαδή κάτι δεν πάει καλά. Προσέξτε. Και το Ισραήλ θα βγει κερδισμένο. Και το Ισραήλ θα πάρει αυτό που είναι να πάρει. Και οι Παλαιστίνοι θα εκδιωχτούν. Και θα υπάρξει αναθέρμανση της Ισλαμοποίησης της Ευρώπης. Γιατί? Γιατί μαζί με τους Παλαιστίνιους, οι οποίοι θα είναι όντως σε άθλια κατάσταση, θα είναι πρόσφυγες και δεν ξέρουμε ακόμα σε ποιες χώρες θα φύγουν ή πού θα πάνε. Έτσι, θα φύγουν στο Λίβανο, θα πάνε Αίγυπτο, θα έρθουν Ελλάδα, Ευρώπη, Γερμανία, Γαλλία. Τι θα γίνει? Όπως είχαν διασπορά οι Εβραίοι, θα έχουν και αυτοί τώρα? Δεν ξέρουμε. Μαζί όμως με αυτούς, δώστε βάση, θα σκάσουν μύτη κι άλλοι. Αυτό είναι το νούμερο 1 της σημερινής εκπομπής. Μαζί με αυτούς θα σκάσουν μύτη κι άλλοι. Δεν θα είναι οι μοναδικοί μουσουλμάνοι που θα χαίρουν, ας το πούμε έτσι, ανοιχτής αγκαλιάς από την Ευρώπη. Γιατί η Ευρώπη τι κάνει? Λυπάται. Και ανοίγει συνεχώς τις αγκαλιές της. Συμφωνείς? Συμφωνείς. Και επειδή λοιπόν το κάνει αυτό, αυτοί οι τύποι, σαν τον Σόρος λοιπόν, εντάξει, βρίσκουν τον τρόπο να το κάνουν. Ακόμα και αν μειώσουν τις ΜΚΟ, που είδαν ότι έχει άνοδο η κεντροδεξιά και η ακροδεξιά και η συντηρητική στην Ευρώπη, και σου λέει αυτό πλέον δεν περνάει το κόλπο, κάτσε να κάνουμε κάτι άλλο. Να κάνουμε κάτι, γιατί βλέπουν ότι το πράγμα δεν τους βγαίνει. Με αυτό λοιπόν το πράγμα που θα γίνει τώρα, θα τους ξαναβγεί 100%. Σας το λέω εγώ. Και για ποιο λόγο το λέω με τόση σιγουριά? Πάρα πολύ απλά. Ήδη στο TikTok, ήδη, και αναρωτιέμαι, λες και ήταν προετοιμασμένοι. Βλέπουμε ήδη να βγαίνουνε λευκές, άσπρες, Ευρωπαίες ή ευρωπαϊκού τύπου κοπελίτσες και να ευαγγελίζουν, σε εισαγωγικά το ευαγγελίζουν, εδάφια από το Ισλάμ και να λένε είχα μια απορία πάντα στη ζωή μου και μου την έλυσε αυτή η φράση στο Κοράνι. Είχα μια απορία και δεν ήξερα πώς και τι. Κανά, μου το απάντησε στο Κοράνι. Έλα ρε φίλε, σοβαρά μιλάς? Αυτά τα ιερά βιβλία που γράφτηκαν πριν 1400 και πριν 2000 χρόνια πάντα είναι επίκαιρα για τα πάντα. Πώς γίνεται αυτό το πράγμα, θα μας πει κανείς? Πώς γίνεται πάντα να είναι επίκαιρα για τα πάντα? Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Αγανακτώ, μου σπάνε τα νεύρα όταν το σκέφτομαι αυτό. Ο άλλος έβγαλε βίντεο και λέει το κλειδί για τις πυραμίδες το κρατάει το Κοράνι και εξηγεί πώς χτίστηκαν οι πυραμίδες. Πού είσαι ρε Γκράχαμ Χάνκοκ? Πού είσαι ρε Γκράχαμ Χάνκοκ να τα δεις αυτά? Αγόρι μου, δεν έπαιρνες να διαβάσεις το Κοράνι? Μπαμ. Ναι, το έχω στη βιβλιοθήκη για να ξέρω τι παίζει. Ρε εσύ Γκράχαμ Χάνκοκ, τι γίνεται? Δεν μπορείς να ανοίξεις το Κοράνι, να διαβάσεις και να δεις ότι οι απαντήσεις είναι έτοιμες? Έπρεπε εσύ να κάθεσαι με τον Μποβάλ και αρχαιοαστρονόμους και μαθηματικούς και γεωμέτρες, να πηγαίνεις να ψάχνεις να βρεις στοιχεία για το πώς χτίστηκαν οι πυραμίδες? Εδώ τα ιερά βιβλία τα έχουν όλα των προφητών.
Και κοιτάξτε, είναι καλογυρισμένα τα βιντεάκια. Δεν είναι όπως το δικό μου τώρα. Live και σούρτα φέρτα. Είναι καλογυρισμένα. Έχουνε εφέ. Παίρνουνε καρδούλες. Ο κόσμος τα γουστάρει. Δεν σας λέω τώρα μπουρδες. Μπείτε TikTok. Και δεν είναι ότι ο αλγόριθμος μου τα στέλνει. Εγώ ποτέ δεν έχω πατήσει αναζήτηση Κουράν. Αναζήτηση Κουράν. Ποτέ. Μόνο του τα πετάει. Γιατί τα πετάει μόνο του? Γιατί? Για να κάνει προπαγάνδα. Πάρα πολύ απλά. Yes. Για να κάνει προπαγάνδα. Και ξέρετε ποιοι την πληρώνουν σε όλη αυτή την ιστορία τελικά? Ποιοι την πληρώνουν? Ούτε οι σιωνιστές την πληρώνουν. Ποιοι την πληρώνουν? Οι απλοί Εβραίοι, οι οποίοι τηρούν σωστά τα της θρησκείας τους. Πάλι ο αντισημιτισμός θα στραφεί σε αυτούς με τα μπουκλάκια. Λες και αυτοί κάνουν τον πόλεμο. Μα δεν κάνουν τον πόλεμο αυτοί. Αυτοί είναι κατά των σιωνιστών. Το πιστεύετε αυτό? Αυτοί είναι κατά των σιωνιστών. Αυτοί λένε δεν θα πρέπει να υπάρχει κράτος του Ισραήλ. Για τους φίλους που μου γράφουνε ανιστόρητα ψεύδι και πράγματα για το δίθεν Ισραήλ που υπήρχε, γιατί ο Σολομώντας αποδείχτηκε ψεύτες όλα αυτά που γράφανε ότι υπήρχε εκεί κράτος του Ισραήλ, είναι όλα πλαστογραφημένη ιστορία. Όλα νομάδες ήτανε, ζούσαν σε σκηνές και τους μάθανε οι Χαναναίοι να φτιάχνουν πόλεις. Αν ποτέ έφτιαξαν, γιατί μέχρι και η Ιερουσαλήμ είναι πόλη των Χαναναίων. Μόκο, δεν μπορώ να ακούω μπουρδες. Μόκο! Όταν μιλάω δεν θα μιλάει κανείς άλλος. Όταν μιλάω ειδικά για ιστορία δεν θα μου γράφουν μερικοί μπουρδες. Οι Χαναναίοι ίδρυσαν πρώτη την Ιερουσαλήμ, που σήμερα οι σιωνιστές χαίρονται. Και σιγά σιγά με ύπουλα μέσα την κατέκτησαν. Οι 12 φυλές του Ισραήλ ενώθηκαν 200 φορές. Έκαναν 800 εμφύλιους. Εντάξει, για να καταλαβαίνετε τι γίνεται στον κόσμο. Χαναναίοι ίδρυσαν την Ιερουσαλήμ. Χαναναίοι. Και όταν αυτοί έψαχναν δήθεν για να βγουν στη γη της επαγγελίας, στη γη της Χαναάν, δεν ήξεραν τι σημαίνει γεωγραφία. Ωραία. Αυτοί λοιπόν όλοι οι τύποι. Καταλαβαίνετε λοιπόν τι μεγάλο παιχνίδι παίζεται. Μεγάλο παιχνίδι. Και για άλλη μια φορά επαναλαμβάνω, σας λέω ότι δυστυχώς θα υπάρξει δεύτερο κύμα Ισλαμοποίησης. Αυτά που βλέπω στο TikTok δεν μπορεί να είναι τυχαία. 600.000 καρδούλες, 800.000 καρδούλες, 2,5 εκατομμύρια καρδούλες. Εγώ μαζί σου με την Παλαιστίνη είμαι. Προσέξτε λίγο, άκου λίγο. Δεν είμαι χαζός. Με την Παλαιστίνη είμαι. Μπορεί να είμαι ακραίος σε κάποια πράγματα, αλλά υποστηρίζω τον αθώο, έτσι. Αλλά μαζί με αυτούς δηλαδή αυτό το πράγμα θα συμπαρασύρει και όλους τους υπόλοιπους. Εντάξει. Έτσι γίνεται πάντα στην ιστορία. Και έτσι κάπως καταφέρνουμε εμείς οι Ευρωπαίοι δυστυχώς και ρίχνουμε την άμυνά μας. Πάντα οι Ευρωπαίοι ρίχνουν, επειδή είμαστε καλοκάγαθοι και μορφωμένοι, την άμυνά μας. Και βλέπουμε στη συνέχεια πως ανεβαίνουν οι άλλοι. Λοιπόν, τώρα να σας πω, όσοι έχετε συνδεθεί τώρα, έχω βάλει στη δημοσκόπηση μία ερώτηση. Αν συμπαθείτε ή όχι τον Τζορτζ Σόρος. 95% απαντάει όχι, 5% απαντάει ναι. Μόλις το 5%. Θα σας τα πω όλα σε λιγάκι για το ίδρυμα του Τζορτζ Σόρος. Θα επαναλάβω αυτό που είπα στην αρχή για όσους έχετε συνδεθεί τώρα, ότι το ίδρυμα του Σόρος 50 ημέρες πριν γίνει το χτύπημα της Χαμάς, αποφάσισε και ανακοίνωσε ότι θα αποσύρει
της ΜΚΟ σταδιακά και θα περικόψει το 40% της χρηματοδότησής τους σε μια εποχή που δεν υπήρχε ιδιαίτερος λόγος να το κάνει. Βρισκόμασταν ήδη 1,5 χρόνο μετά από τον πόλεμο στην Ουκρανία, οπότε δεν υπήρχε ένα παράθυρο που να τους λέει «Α, τώρα πρέπει να γίνει». Όμως κάποιος του το σφύριξε, του φίλου του Γιώργου, ότι «Γιώργο, να ξέρεις, σε λίγο καιρό θα πρέπει τα χρήματα αυτά να διοχετευτούν αλλού. Θα πρέπει η ΜΚΟ που έχεις να τις έχουμε υπό επίβλεψη και προστασία, γιατί ανεβαίνει η κεντροδεξιά και η ακροδεξιά στην Ευρώπη. Να βρούμε λοιπόν τρόπο τα χρήματα αυτά να φύγουν αλλού, αλλιώς, με άλλο τρόπο». Το βλέπουμε σήμερα να συμβαίνει. Ερωτηματικό. Δεν θέλω να πω ότι συμβαίνει. Πάμε λίγο να το γνωρίσουμε. Να δούμε λοιπόν τι παίζει με όλη αυτή την George Soros Open Society Foundation. Έτσι λέγεται, παιδιά. Open Society Foundations ή πιο μικρό OSF. Ακούστε. Φιλανθρωπική οργάνωση, ιδρύθηκε από τον Σόρος, η οποία αποφάσισε να περιορίσει δραστικά τη χρηματοδότηση έργων στην Ευρωπαϊκή Ένωση από το 24 και μετά, έτσι ώστε να επικεντρωθεί σε άλλα μέρη του κόσμου όπου οι πολιτικές ελευθερίες διαβρώνονται. Σε άλλα μέρη του κόσμου όπου οι πολιτικές ελευθερίες διαβρώνονται. Ποια μέρη? Γιατί εδώ έκανε τη δουλειά της. Είδε λοιπόν ότι δεν τους παίρνει και φεύγουν αλλού και συνεχίζουμε. Επιβεβαιώθηκε, λέει, αυτό μέσω email που εστάλει στους Financial Times και έχει κι άλλο. Οι πληροφορίες αυτές ανησυχούν ιδιαιτέρως, λέει, τις ΜΚΟ, οι οποίες δραστηριοποιούνται κυρίως στην κεντρική και την ανατολική Ευρώπη. Θα έρθουμε σε λίγο και στην ανατολική Ευρώπη. Τι έχουν κάνει εκεί. Η OSF, λέει, αναφέρει πως τα θεσμικά όργανα και κυβερνήσεις της ΕΕ διέθεταν ήδη σημαντικούς πόρους για τα ανθρώπινα δικαιώματα, την ελευθερία και τον πλουραλισμό. Και καλά δηλαδή ότι φτάνουν τα φράγκα αυτά που δίνουν οι Ευρωπαίοι, οπότε σου λέει εμείς σιγά σιγά να αποσυρθούμε. Θέλετε να σας διαβάσω μια απίστευτη δήλωση του γιού του? Τι θράσος έχουνε. Θα πάθετε σοκ το τι θράσος έχουνε αυτοί οι άνθρωποι. Θα σας διαβάσω τώρα αμέσως την δήλωσή του. Κάντε εγγραφή όσοι με βλέπετε πρώτη φορά. Χτυπήστε καμπανάκι και πάμε να σας διαβάσω τι λέει. Θρασίτατος. Δήλωση. Η Open Society Foundations αλλάζει τον τρόπο με τον οποίο εργάζεται, αλλά η οικογένειά μου και η OSF θα συνεχίσουν να είναι σταθερά προσιλωμένοι στο ευρωπαϊκό εγχείρημά μας. Θα έρθω και σε αυτό πάνω. Απάντησε ο ίδιος ο Άλεξ Σόρος στους Financial Times σε δήλωση που εστάλει μέσω email. Ο Άλεξ Σόρος δήλωσε ακόμη στη Wall Street Journal ότι σκοπεύει, ακούστε, να συνεχίσει να διοχετεύει χρήματα σε δημοκρατικούς πολιτικούς, εισαγγελείς και ομάδες ακτιβιστών. Ορίστε. Τι. Ξέρετε ποιοι είναι αυτοί, Ξέρετε για ποιο λόγο γίνονται αυτά, Κάτι κολλήματα που έχεις, αδερφέ, στη γειτονιά σου. Δεν θέλω να πω πολλά. Δεν μπορώ να πω πολλά, παιδιά. Δεν μπορώ να πω πολλά. Κάτι προβλήματα που έχετε στη γειτονιά σας με κάτι τύπους που σκάνε μύτη και σας κάνουν διάφορες καταγγελίες και μετά ασχολείται πολύ έντονα με αυτό η εισαγγελία. Σας λέει κάτι? Αυτοί όλοι από πού παίρνουν χρηματοδότηση, ξέρετε? Από ΜΚΟ. Πού ελληνικές? Τόσο πλούσιες είναι οι ελληνικές οι ΜΚΟ? Από πού είναι? Κατάλαβα. Δηλαδή δεν ξέρω τώρα. Αν καταλάβατε, πιστεύω ότι μερικοί κατάλαβαν. Δεν μπορώ να πω τίποτα παραπάνω. Θα ξαναδιαβάσω μόνο την τελευταία του δήλωση. Ακούστε. Θα σκοπεύει να συνεχίσει να διοχετεύει χρήματα. Το λέει έξω από τα δόντια κανονικά. Σε δημοκρατικούς πολιτικούς, εισαγγελείς και ομάδες ακτιβιστών. Αυτό το βαστάς, φίλε μου τηλεθεατή, και αν θέλεις το κοινοποιείς
γιατί σε λίγο καιρό θα ξεχάσουμε και αυτά που ξέραμε με αυτούς εδώ όλους. Λοιπόν, συνεχίζω. Πάμε παρακάτω. Έχει κι άλλα πολλά. Τι λέει ρε. Δώρισε, λέει, μέχρι τώρα 32 δισεκατομμύρια. Σιγά μη δώρισε και όλη την περιουσία του Μάσκ. 250 δισεκατομμύρια. Προσέξτε. 32 δισεκατομμύρια για να χρηματοδοτήσει έργα που προάγουν τη δημοκρατία και τα ανθρώπινα δικαιώματα την περίοδο 84-2017, ιδίως στις χώρες του πρώην Ανατολικού Μπλοκ. Έχουμε εδώ μέσα καμία από πρώην χώρα Ανατολικού Μπλοκ? Αλλά τα τελευταία χρόνια μπήκε στο επίκεντρο κριτικής εκ μέρους δεξιών και ακροδεξιών πολιτικών σε ΗΠΑ και Ευρώπη. Όπα. Θετικέ, άνω τελεία. Πάμε. 1. Πού μένουν οι Σόρος? Πού μένουν? Ξέρουμε ότι είναι Ουγγαρο-Εβραίοι που έχουν μεταναστεύσει, γιατί δεν είναι Αμερικανοί. Λέει η Wiki, Ουγγρο-Αμερικανο-Εβραίοι. Όπα. Αμερικανοί δεν είναι σίγουρα. De facto. Θετικό speaking. Αμερικανοί δεν είναι σίγουρα. Δεν είναι Ινδιάνοι. Λοιπόν. Ουγγροεβραίος. Ωραία. Πού μένει? Μήπως μένει στη Σλοβακία? Μήπως μένει στην Ουγγαρία? Μήπως μένει στη Ρουμανία? Όχι. Πού μένει? Αμερική. Η περιοχή είναι κάπου στη Νέα Υόρκη και λέγεται Κατόχαν. Αν το είδα καλά πριν λίγο. Γιατί τόσο κόλλημα με την Ευρώπη? Γιατί δεν δίνεις τα λεφτά σου για την Αμερική που μένεις? Γιατί έχεις τόσο ψοφοκόλλημα με την Ευρώπη? Γιατί έχει τόσο κόλλημα με την Ευρώπη? Μπορεί αυτό κάποιος από τους συνδρομητές να το απαντήσει μετά κάτω στα σχόλια? Θα το διαβάσω. Γιατί ψοφάνε τόσο πολύ για την κεντρική και ανατολική Ευρώπη? Γιατί δεν στέλνεις λεφτά στην Πορτογαλία, στην Ισπανία, στην Ιταλία? Στείλε λεφτά. Πού να στείλεις? Στείλε λεφτά στη Γαλλία. Γιατί να στείλεις εκεί? Εγώ ξέρω για ποιο λόγο τα στέλνει. Εγώ ξέρω. Πάμε στο νούμερο 2. Πού τα στέλνει? Κεντρική Ευρώπη και Ανατολικό Μπλοκ. Μάλιστα. Τι έχουμε εκεί? Την απόλυτη εκπόρνευση των γυναικών. Τα τελευταία χρόνια. Θετική, χωρίς αυτό δεν γίνεται. Κάτσε ρε εσύ. Εδώ λέει ότι στέλνει λεφτά στη Μολδαβία για να βοηθήσει τη Μολδαβία. Τι βοήθεια είναι αυτή που τα τελευταία 30 χρόνια έχουν εξαφανιστεί από τη Μολδαβία? Κρατηθείτε. 900.000 γυναίκες για ύπουλους λόγους. Όπου ύπουλος λόγος ξέρεις τι σημαίνει, 900.000 γυναίκες από τη Μολδαβία. Αυτό είναι κάτι που το ξέρω 100% γκαραντί, είναι δημογραφικό στοιχείο που το έχω εξακριβώσει. Ουκρανία, Λευκορωσία, Ρουμανία, Μολδαβία και όλες οι υπόλοιπες οι χώρες. Σλοβακία, Τσεχία, Ουγγαρία. Τι θέλει να κάνει εκεί? Διαβάζω πιο κάτω, στο ίδιο το άρθρο, ότι ο Ορμπάν, ο πρόεδρος της Ουγγαρίας, που ήταν μαθητής του, apprentice αυτού εδώ του τύπου, του γύρισε την πλάτη και τον κατηγόρησε ότι φέρνεις μετανάστες στην Ευρώπη και στη χώρα μας για να προωθήσεις την δικιά σου αντιευρωπαϊκή ατζέντα. Τρομερό. Αυτό του το είπε ο ίδιος ο Βίκτορ Ορμπάν, ο οποίος ήταν, επαναλαμβάνω, apprentice, μαθητής του, υπότροφος του Σόρος, και του το είπε στα μούτρα. Δεν θέλω εγώ να ξαναδώ μπροστά μου, του λέει, εσύ προωθείς αντιευρωπαϊκή, αντιουγγρική, αντιλευκή ατζέντα. Και στέλνει άρθρο προς κοινοποίηση
προς δημοσίευση ο Σόρος και τι απαντάει? Η Ευρώπη χρειάζεται, λέει, εργατικά χέρια. Τι πράγμα? Η Ευρώπη χρειάζεται εργατικά χέρια. Άντε ρε. Οι Τούρκοι έχουν κλέψει την λέξη interessant των Γερμανών και λένε interessant. Πολύ σημαντικό αυτό. Πολύ, πάρα πολύ ωραίο το σημείο αυτό. Τι σημαίνει άρα για αυτό το πράγμα? Η Ευρώπη έχει ανάγκη εργατικά χέρια. Άκου λίγο εξυπνάκια. Θα στα πει λίγο ο θετικός, τσουβαλάτα, γιατί δεν μας τα λες καλά. Αν η Ευρώπη θέλει εργατικά χέρια, δεν μπορεί να τα φέρει νόμιμα. Νόμιμα, με έγγραφα, με χαρτιά. Τουρκία θες, Βιετνάμ θες, Μαλαισία, από πού θες? Από το Κονγκό, την Κεντρική Αφρική? Πού θες αγόρι μου? Ζιμπάμπουε, Ζαΐρ, Ουγκάντα, Κένια, Μαδαγασκάρι? Από πού θες να τους φέρουμε? Θέλεις να φέρουμε τους Μαλέ, τους Φιλίππι, τους Φιλιππινέζους? Γιατί αγόρι μου να έρθουνε? Φτηνά εργατικά χέρια. Όλα 18-30, ετοιμοπόλεμα, νεαρή ηλικία. Γυναίκες δεν έχουν, παιδιά δεν έχουν. Μόνοι τους, ασυνόδευτοι, χωρίς κανέναν και χαζάρι. Πάρα πολύ χαζάρι είναι μέσα σε αυτούς. Είναι τα ξαδέρφια είναι αυτά. Δεν είναι οι χαζάρι από την Απχαζία. Μην μπερδεύεστε. Μην μπερδευτείτε κανένας και γράψει σχόλιο. Δεν είναι η χαζάρι η μαφία. Είναι από την αυτή είναι από την Απχαζία. Οι χαζάρι οι άλλοι είναι ξαδερφάκια των Αιγούρων. Ξαδερφάκια των Τούρκων. Προσέξτε. Ξαδερφάκια. Θα το πω αργά και για άλλη μια φορά για όσους δεν καταλαβαίνουν αυτά που λέω, γιατί εγώ όταν κάτι το λέω 200 φορές, ο άλλος από κάτω θα ξαναγράψει το άχρηστο το σχόλιο για 201η φορά. Πώς γίνεται δεν ξέρω, γίνεται. Λοιπόν, οι Χαζάροι δεν είναι αυτοί από την Απχαζία που λέμε οι Χαζάροι, οι Εβραίοι. Άσους αυτούς. Μιλάμε για τους άλλους, οι οποίοι πάλι ακούν στο ίδιο όνομα όλο στοιχείο, δεν ξέρω πώς γίνεται. Γίνεται. Χαζάρ τους λένε και οι Άραβες. Ωραία. Και είναι αυτοί οι Οιγούροι, οι Μογγολόσχημοι, τους οποίους οι Ταλιμπάν τους διώχνουν από το Αφγανιστάν, όπως τους διώχνουν και οι Πακιστανοί από το Πακιστάν. Γιατί δεν τους θέλουν, γιατί δεν είναι καλή φάρα. Και αυτούς όλους λοιπόν θέλει ο επενδυτής εδώ, ο Σόρος, να τους δείξει δηλαδή ως επενδυτές. Ως εργατικά χέρια. Δεν λέγανε για επενδυτές παλιά. Ως εργατικά χέρια. Αλήθεια τώρα. Γιατί να έρθουν δηλαδή έστω και οι μαύροι καταπονημένοι από την Ιγυρία χωρίς χαρτιά? Φτιάξτε στους ανθρώπους κανονικά χαρτιά, μην τους ταλαιπωρείτε και φέρτε νόμιμα ανά σεζόν. Θέλετε να τους φιλοξενούν εδώ στα χωράφια τους, δεν ξέρω πώς θα το κάνουν. Νόμιμα να γίνουν αυτά. Γιατί να γίνουν έτσι όπως τα ευαγγελίζεται ο Σόρος? Δεν το καταλαβαίνω αυτό το πράγμα. Ούτε τη λογική του καταλαβαίνω, ούτε τίποτα. Δεν ξέρω εσείς τι λέτε. Για τα εργασιακά. Ναι, τους πήρε ο πόνος, λέει η Ιωάννα. Ναι, τον πήρε ο πόνος, λέει, για τα εργασιακά των Ευρωπαίων. Α, έτσι είναι. Εγώ δεν μπορώ να το εξηγήσω διαφορετικά. Όταν πήγα στην Νάπολη, έπαθα σοκ. Και Αθήνα έχω ζήσει και έχω δει. Έχω ζήσει Κυψέλη, έχω δει δηλαδή. Έχω πάει, έχω περπατήσει, έχω δουλέψει. Έχω δουλέψει. Κυψέλη, Άνω Πατήσια, Κάτω Πατήσια, Άγιο Παντελεήμονα, όλα. Πλατεία Ελευθερίας, τώρα το έχω ξεχάσει κιόλας. Εντάξει, όλα τα μέρη εκείνα, Ομόνια, Σοκράτους, Ακρόπολη, μέσα, Σοκράτους, όχι Ακρόπολη, στα ωραία που τα διαφημίζουν. Έχω μνήμες ακόμα το τι γίνεται εκεί πέρα. Λοιπόν, το συγκρίνω με την Νάπολη και φέτος
Πηγαίνω Μπρατισλάβα και δεν βλέπω ούτε έναν. Τι έγινε ρε μάγκα? Τι έγινε ρε μάγκα? Σόρος, τι σε κάνανε οι Σλοβάκοι και οι Ούγγροι? Εκεί τι έγινε? Γιατί δεν κουνιέσαι εκεί? Οι Σλοβάκοι και οι Ούγγροι και οι Τσέχοι που είχα πάει δεν έχουν τίποτα, μάγκες. Δεν έχουν, θα το πω εδώ στο μικρόφωνο, δεν έχουν ούτε έναν λάθρο. Ό,τι σου λέω. Ό,τι σου λέω. Ούτε έναν λάθρο δεν είδα. Ούτε έναν. Έτσι για δείγμα δεν είδα. Είδα ξένους, κόμψους, ωραίους, εργατικούς, μορφωμένους. Μια χαρά. Ποιοι μας πείραξαν πιστεύετε στη Σλοβακία? Κανένας. Αίσθημα φόβου? 0%. Όχι. Υπάρχει τίποτα πλην του 0%? Δηλαδή μείον 100%? Τέτοια ασφάλεια ένιωθα στην Μπρατισλάβα. Στην Νάπολη φοβήθηκα? Για μένα όχι πιο πολύ. Για την παρέα που είχα μαζί μου ναι. Γιατί στην Νάπολη ήμουνα σε attack mode. Κοίταξε με όπως είμαι τώρα. Έτσι. Ήμουν στον δρόμο. Νάπολη. Full. Περπατούσε μπροστά μας. Αδερφέ, πρέπει να και κυρίες και κύριοι όσοι έχετε συνδεθεί, πρέπει να πάτε για να τα δείτε αυτά. Δεν ανέβηκε η Μελώνη τυχαία. Δεν ανέβηκε η Μελώνη τυχαία. Όχι. Υπάρχει λόγος που ανέβηκε η Μελώνη. Περπατούσαμε και έρχεται ένας μαύρος. Χάλια. Όχι. Δεν με νοιάζει για το χρώμα. Ειλικρινά δεν το λέω ρατσιστικά. Έρχεται και είναι μες στην τρέλα και πηγαίνει σε όλο τον κόσμο και τους βγάζει δίθεν ένα ψεύτικο όπλο και τους λέει I will kill you man! I will kill you! I will kill you! Πω. Καταλαβαίνεις τώρα τι έχει πιει, έτσι? Κουμπωμένος μέχρι τα... Ποιο μεδούλι. Μέχρι την ψυχή κουμπωμένος ήτανε. Και λέω τώρα, παρακαλώ πέσα μου και λέω, κάνε αγόρι μου ότι έρχεσαι κατά πάνω μου. Κάνε. Σε παρακαλώ, κάνε μου τη χάρη. Κάνε ότι έρχεσαι κατά πάνω μου. Αν αυτά εδώ πέρα δεν στα ανοίξω στα δύο, εμένα να μην με λένε Γιάννη. Που θα μου πεις εσύ εμένα, I will kill you. Δεν ήξερε τι του γίνεται. Δεν ήξερε τι του γίνεται. Ήτανε φευγάτος, μάγκες. Φευγάτος. Και σαν κι αυτόν έχει πάρα πολλούς εκεί. Γιατί? Γιατί έχει πάρα πολύ πράγμα, Πάρα πολύ. Δεν φαντάζεστε. Αν μου λέγε δηλαδή κανείς Νάπολη ή Μπρατισλάβα. Μ' αρέσει η Νάπολη. Νιώθω ότι είμαι Ναπολιτάνος. Αν με ρωτήσεις Γιάννη τι νιώθεις? Περισσότερο, ξέρω εγώ, Έλληνας, Αμερικάνος, Γερμανός, Ιταλός, Τούρκος, Άραβας, Κινέζος, θα σας πω Ναπολιτάνος. Δεν μπορώ να πω ψέματα. Είναι η πόλη μου. Αλλά για να ζήσω εκεί θα έπρεπε να γίνει μία σωστή σκούπα. Θα έπρεπε να αλλάξουν κάποια πράγματα. Οπωσδήποτε. Αυτό για να καταλάβετε όλη τη διαφορά που έχει η Ουγγαρία, η Σλοβακία από την Ελλάδα και από την Ιταλία. Τις οποίες μάλλον ενέργειες αυτές όλες και τις διαφορές τις οφείλουμε σε πολύ μεγάλο βαθμό στο Σόρος. Γιατί αναφέρομαι στα δικά του τα ιδρύματα?
Γιατί τα δικά του τα ιδρύματα αυτά ήταν που σμπρώχνανε τα λεφτά. Θυμόσαστε όλοι, που βλέπουμε αυτούς όλους τους τυπάδες με τα κινητά. Με τα κινητά τα ωραία. Και λέγαμε όλοι, καλά, αυτός από πού τα βρήκε? Από πού τα βρήκε τα λεφτά? Και γενικά από πού βρήκε και το κινητό? Πού βρήκες λεφτά για να κάνεις το ταξίδι? Και πού βρήκες τα λεφτά και για το κινητό? Και πού έχεις, πώς και έχεις πάνω σου φράγκα? Η διάλυση του ιστού της Ευρώπης. Αυτό είναι. Η διάλυση του ιστού της Ευρώπης. Την προσπάθησαν 30 χρόνια. Τους βγήκε σε ένα βαθμό. Τους πήραν γραμμή οι Ευρωπαίοι. Τώρα όμως σκεφτήκαν κάτι άλλο. Πιο ύπουλο, πιο δαιμόνιο. Και θα πάρουνε τη Γάζα και τη Δυτική Όχθη. Win-win. Και θα εκδιώξουν τους Παλαιστίνιους. Και θα δημιουργηθεί νέο κύμα φιλοϊσλαμικών μπούφων στην Ευρώπη. Όχι ότι έχω κάτι με το Ισλάμ. Οι φιλοϊσλαμικοί μπούφοι που αναφέρω τώρα, ξέρετε ποιοι είναι? Είναι αυτοί οι χαζοί οι Ευρωπαίοι, οι οποίοι λένε οκ, λέμε ναι σε όλα. Και συνήθως είναι Γερμανοί. Άλλη μία. Ναι, οκ, εγώ είμαι με αυτό τώρα γιατί το είδα στην τηλεόραση. Μάθε να σκέφτεσαι. Αυτοί οι άνθρωποι δουλεύουν με αλγόριθμους. Μάθε να σκέφτεσαι. Αυτοί οι άνθρωποι δουλεύουν με αλγόριθμους. Δεν είναι τυχαίοι άνθρωποι. Θα το πω μέχρι να σπάσει το στόμα μου. Αυτοί δουλεύουν με αλγόριθμους που τους δίνουν win-win-win. Δεν κάνουν ποτέ μια κίνηση, ο γιος του τώρα είναι προκειμένου, γιατί ο γιος του θα αναλάβει, χωρίς να έχουν υπολογίσει και μέσω υπολογισμών και μέσω αλγορίθμων και μέσω λογικής και τις συνέπειες win-win-win situation που λένε οι Αμερικανοί. Να βγουν κερδισμένοι σε όλα τα μέτωπα. Και το βλέπουμε ήδη. Θυμηθείτε αυτό που σας είπα μόλις ξεκίνησε πριν λίγο η εκπομπή. Ότι βγαίνουν πλέον σαν τα μανιτάρια, λες και είναι μιλημένοι. Βγαίνουν λευκοί Καυκάσιοι και λένε το Κοράνι μου άνοιξε τα μάτια. Σιγά μωρί, σιγά μωρί Χάιδο, σιγά μωρί που σου άνοιξε και τα μάτια. Μου άνοιξε τα μάτια, δεν το πιστεύω. Πω, το κλειδί εδώ είναι. Πόσες καρδούλες? 800.000. Κάτσε εσύ μαλάκα θετικέ, βγαίνε μίλα και από κάτω να σε βρίζουν οι χριστιανοί. Αν σας άρεσε βέβαια η αλήθεια, χριστιανοί, που λέει και ο Ιησούς να αναζητάς την αλήθεια. Ο θετικός τι έκανε? Κούμποσε αυτή τη συμβουλή του Ιησού, την αλήθεια να αναζητάς, αλλά εσείς δεν τη θέλετε. Δεν σας αρέσει μερικοί. Όταν βγάζω εγώ τις αλήθειες για τα ιερά αυτά τα βιβλία, αλλά οι άλλοι λένε ας πούμε ότι το διάβασα και τώρα είμαι, και όχι μόνο αυτό, τώρα που το θυμήθηκα, οι μαύροι, οι Αφρικάνοι, οι μαύροι Αφρικάνοι, εκεί να δείτε, ξεσηκωθήκανε κι αυτοί, οι μαύροι Αφρικάνοι, κι αυτοί, free Palestine, free Philistine, και ποιοι είναι? Εμείς είμαστε οι εκλεκτοί του Θεού. Βρε πού πάτε? Εμείς είμαστε οι πρώτοι χριστιανοί. Εμείς είμαστε οι πρώτοι του Ισλάμ. Εμείς είμαστε οι πρώτοι κάτοικοι του κόσμου. Από εμάς βγήκατε όλοι. Λέω, έχουμε μπλέξει. Σήμερα έχω αφήσει ένα σχόλιο σε ένα μαύρο, ο οποίος με το που ξεκινάει η εκπομπή, όχι εκπομπή, το stream του, αρχίζει και δίνει πόνο από το πρώτο δευτερόλεπτο. Και λέει, και ποιος ήταν ο Σεμ και είναι δικός μας και είναι μαύρος. And everybody is black and everybody is dead. Everybody. Και του γράφω εγώ και του λέω, όπα, αγόρι μου, του λέω, ποιος σε πείραξε? Δεν υπάρχει, του λέω, αγόρι μου. Να είχα το βίντεο.
Ποιος σε πείραξε αγόρι μου να τον δείρω, πες μου, ποιος σε πείραξε. Εδώ αυτά βγαίνανε έξω, είχε τεντωθεί ολόκληρος. We, because we are the first men. Άρχισε εκεί να δίνει πόνο, τρελάθηκε. We, and who is Shem? Shem and Noah. Who is Noah? And Abraham. Who is Abraham? Abraham is our. Everybody our. Everybody our. Τρελάθηκε. Μαυρούλη, ηρέμησε. Μου ήρθε να το πω, ηρέμησε αγόρι μου. Όλα θα πάνε καλά. Μη στεναχωριέσαι για τίποτα. Όλα θα πάνε καλά. Τρελάθηκε. Ο Σέμ είναι δικός μας. Ο Νόα είναι δικός μας. Ο Μαθουσάλας είναι δικός μας. Βρε πάρτε το να το χαρείτε. Τι μας νοιάζει ποιανού είναι και ποιος είναι. Χεστήκαμε. Χεστήκαμε ποιανού είναι και ο Νόα και ο Ματουσάλα και ο ένας και ο άλλος. Τι μας νοιάζει. Πάρτε τους, θα τους χαρίσω. Αρκεί να είσαι χαρούμενος. Αν αυτό σε κάνει χαρούμενο, μη πτωείσαι καθόλου. Μαζί σου οι Έλληνες, μαζί σου. Μιας και είπα τώρα Έλληνες. Αμάν. Πω. Θα σας πω κάποια πράγματα. Μπαμπαμ. Δεν θα πω πολλά. Ετοιμάζω εκπομπές που τα κεφάλια σας όπως θα είναι έτσι, θα μείνουν έτσι. Έτσι. Θα πέσουν κάτω. Λες και θα έρθει ένας ακέφαλος καβαλάρης με ένα σπαθί 8 μέτρα και θα σας τα κόψει. Έτσι. Αν σας λέω ότι 2 μέρες δεν κοιμήθηκα το προηγούμενο διάστημα, 2 μέρες, 2, επειδή έπαθα εγκεφαλικά με αυτά που είδα, φανταστείτε που είμαι και μέσα στα πράγματα και διαβάζω μέρα νύχτα. Έρχονται τρομερές ημέρες. Ωραίες ημέρες, ωραίες εκπομπές. Και νιώθω πολύ περήφανος που θα έρθουν αυτές οι εκπομπές. Μόνο γερός να είμαι, μπάθω κανένα φράγμα. Όπως κάνουν οι Τούρκοι, έτσι κάνουν οι Τούρκοι. Λοιπόν, χτύπα ξύλο, αλλά κάνουν και έτσι. Λοιπόν, γεροί να είμαστε, θα τα πούμε όλα. Μόνο να είμαι καλά. Έχουμε να πούμε τόσα πολλά. Δεν ξέρω σε ποιο να βάλω σειρά. Τακ. Είναι ατελείωτα. Γιατί κάνω και επικαιρότητα και όπως βλέπετε αναλώνομαι και σε αυτά. Λοιπόν, εγγραφή στο κανάλι όσοι με βλέπετε πρώτη φορά. Θα ήθελα να καλησπερίσω όλους τους φίλους που έγραψαν στην ζωντανή συνομιλία. Να στείλω μια καλησπέρα. Δράμα Νευροκόπη, Κατάφυτο Βαθύτοπο, Γερμανία, Χάγκεν, Ντίσσελντορφ, Κολονία, Σίδνεϊ, Μελβούρνη, Αδελαΐδα, Νέα Υόρκη. Από όπου με παρακολουθούν πάρα πολλά άτομα και στον Καναδά φυσικά. Θα ήθελα επίσης να πω, να καλωσορίσω βασικά τα 1500 άτομα που μπήκαν στο κανάλι από το τελευταίο βίντεο που ανέβασα σχετικά με το τι σχεδιάζει πραγματικά το Ισραήλ κάτω στον κόλπο της Ακάμπα, το οποίο βίντεο νιώθω πάρα πολύ περήφανος γιατί έγινε το νούμερο 1 σε εκτόξευση αλγόριθμου. Όχι σε προβολές, μην μπερδευτείτε. Σε εκτόξευση αλγόριθμου έγινε το νούμερο 1. Κάποιοι με έβρισαν, κάποιοι με ειρωνεύτηκαν, κάποιοι έγραψαν πικρόχολα σχόλια. Κρατάω και υποκλίνομαι ότι οι 9 στους 10, αν όχι οι 90 στους... Ναι, πάλι το ίδιο βγαίνει. 9 στους 10, 90 στους 100. Έγραψαν θετικά σχόλια και νιώθω πάρα πολύ περήφανος γι' αυτό και για μένα και για σας. Οπότε ευχαριστώ πάρα πολύ όσους με στηρίζουν είτε σαν συνδρομητές είτε ως μέλη αυτού του καναλιού και φυσικά ακόμα και αυτοί που μου στέλνουν τα supers ανά καιρούς. Εύχομαι να είσαστε όλοι καλά. Λοιπόν, συνεχίστε να παρακολουθείτε βιντεάκια τόσο στο κανάλι αυτό όσο και στο YouTube. Θα σας βγάλω προτινόμενα βίντεο που θα βγουν μόλις τελείωσε η εκπομπή και εύχομαι η εκπομπή να σας άρεσε, να την κοινοποιήσετε, να κάνετε φυσικά like για να μπορέσουν να τη δουν πιο πολλά άτομα, έτσι. Και σας περιμένω τις επόμενες ημέρες σε μία ακόμα δικιά μας live εκπομπή. Εύχομαι να είστε όλοι καλά. Τα σέβη μου. Καλό βράδυ σε όλους. Γεια σας.